Το απόλυτο γεωγραφικό challenge. Γράφω όσες χώρες ξέρω σε 20 λεπτά. Χωρίς edit. Αν ξεχάσω κάποια, πάω μέχρι εκεί περπατώντας. Subscribe, like στο βίντεο και φύγαμε. Start quiz και δεν έχουμε πολύ χρόνο. Ξεκινάμε. Θα το πάρω από τη Βόρεια Αμερική. USA, Καναδάς USA, Μεξικό, Γουατεμάλα, Μπελίζ, Νικαράγουα, Ονδούρας, Κώστα Ρίκα, Παναμάς, Κούβα, Τζαμάικα, Αϊτή, Dominican Republic. Πάντα σε αυτά τα quiz δεν μπορείς να γράψεις Dominican Republic πριν γράψεις την Dominica. Οπότε κάποιος που ξέρει μόνο την Dominican Republic και ας μην ξέρει την Dominica θα την πάρει σωστή και την Dominica. Αυτό συμβαίνει σε αυτό το challenge. Παρ' όλα αυτά αφήνω πολύ χρόνο να περάσει χωρίς λόγο και συνεχίζουμε. Λοιπόν, είχαμε μείνει, πάμε Barbados, Bahamas, Antigua and Barbuda, το παίρνει σκέτο με Antigua, Saint Kitts and Nevis, το παίρνει σκέτο Saint Kitts. Έχουμε ξεχάσει μια μικρή εδώ πέρα που μπορούμε να ζουμάρουμε. Δεν μπορούμε να ζουμάρουμε. Οκ. Η μικρή εκεί πέρα ποια είναι τώρα. Θα τη θυμηθούμε. Νικαράγουα, Γουατεμάλα. Νικαράγουα γράψαμε. Ποια μικρή έχουμε ξεχάσει εκεί, ρε. Τέλος πάντων. Θα τη θυμηθώ. Ελ Σαλβαδόρ. Οκ. Αϊτή γράψαμε. Ντομίνικα γράψαμε. Τρινιντάντ and Tobago. Γενικά τα παίρνει σωστά μόνο άμα γράψεις τη μισή. Αυτά που είναι με δύο ονομασίες, ξέρω, τάδε και τάδε ή τάδε. Μόνο άμα γράψεις το τάδε το παίρνει σωστό. Λοιπόν, συνεχίζουμε παρόλα αυτά. Και πάμε μια Γρενάδα. Πάμε μια Σεντ Λούθια. Αντίγκα and Μπαρμπούντα γράψαμε. Σεντ Κίτς and Νέβις γράψαμε. Τέλος πάντων προχωράμε και βλέπουμε στο τέλος τι μας περισσεύει. Εκουαδόρ, Κολόμπια, Βενεζουέλα, Γκουιάννα. Πώς λέγεται δίπλα, Γκουιάννα και Σουρινάμ, Μπραζίλ, Περού, Αρντζεντίνα, Χιλή, Μπολίβια, Παραγουάι, Ουρουάι και μάλλον έχουμε τελειώσει από όλα αυτά εδώ πέρα. Βλέπουμε ένα μικρό κενό κίτρινο, ένα κιτρινάκι στην Νότια Αμερική. Αυτό θα καλυφθεί εφόσον γράψουμε France. Και έτσι, France, να το γράψουμε σωστά όμως, ωραία. Και κάπως έτσι τελειώνουμε την Αμερική, εκτός αν έχω ξεχάσει κάποια στις Καραϊβικές, θα το δούμε στο τέλος. Και πάμε στην Ευρώπη. Iceland, Ireland, UK, Ukraine, μια που γράψαμε το UK, Norway, Sweden, Finland, Spain, Portugal, Andorra, Italy, San Marino, Βατικανό, Μάλτα, μην την ξεχάσουμε, Σβίτσερλαντ, Ελβετία δηλαδή, Αυστρία, Γερμανία, Λίχτενστάιν, Λουξεμβούργο, Βέλγιο, Ολλανδία, Δανία. Κάπως έτσι καλύπτουμε και την Γρυλανδία. Λοιπόν, Τσεχία, Πολωνία, Λευκορωσία, τον Μπελαρούς δηλαδή, Εστόνια, Λιθουένια, Λάτβια. Μπαμπαμ, φύγαμε και από εκεί. Προχωράμε προς τα κάτω. Σλοβενία, Σλοβακία, Ουγγαρία, Ρουμανία, Μολδαβία, Βουλγαρία, Ελλάδα, Αλβανία, οι υπέροχοι γείτονές μας, Βοσνία, Κόσοβο, Σερβία. Θα ξανακάνουμε ένα ρεκ. Δεν έχω μείνει στη Σερβία. Οκ, και συνεχίζουμε. Δεν πτωούμαστε. Οπότε ανά 5 λεπτά θα πρέπει να ανανεώνω το screen rec. Ξέχασα να κάνω εγγραφή για να μην χρειάζεται αυτό το 5 λεπτό. Δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Σερβία. Έξτρα δυσκολίες, αλλά δεν πτωούμαστε. Βοσνία βάλουμε. Κροατία,
Μοντενέγκρο. Δεν έχουμε ξεχάσει κάποια έτσι στην Ευρώπη από ό,τι βλέπω. Συνεχίζουμε με Κύπρο, Τουρκία, Ρωσία και κάπως έτσι ο μισός χάρτης εκεί πέρα γίνεται πράσινος. Τέλεια, συνεχίζουμε. Καζακστάν. Πώς το γράψα έτσι, ωραία. Μογγολία, Κίνα, Νότια Κορέα, Βόρεια Κορέα, Ιαπωνία, πάμε εκεί στο Κάφκασο, Αρμενία, Γεωργία, Αζερμπαϊτζάν, πού να πάμε τώρα, πάμε εκεί Κυργιζία, Κυργιστάν, Ουσμπεκιστάν, Τατζικιστάν, Τουρκμενιστάν, Πακιστάν, Αφγανιστάν, Ιράν, Ομάν, γενικά Σουδάν, Ταϊβάν, τελειώνουν τα αν. Μπουτάν, δεν τελείωσαν τα αν. Μπορεί να έχει κανένα ακόμα τώρα, μην το κάνουμε θέμα. Λοιπόν, Ινδία, Νεπάλ, Μπαγκλαντές, Μιανμάρ, Ταϊλάνδη, Λάος, Βιετνάμ, Καμπότζη. Τσουπ, τελειώνουμε και από εκεί. Σρι Λάνκα και πάμε Ιεμένη, Σαουδική Αραβία, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, Κατάρ, Μπαχρέιν, Κουβέιτ. Πάμε λοιπόν Ιράκ, Ιορδανία, Συρία, Παλαιστίνη και Ισραήλ. Θα παίρνει μαζί αυτά τα δύο. Και έχουμε ξεχάσει κάποια εκεί, το Λίβανο. Ωραία. Συνεχίζουμε, Αφρική, Αίγυπτο, Λιβύη, Αλγερία, Τινησία, Μαρόκο, Μάλι, Μαυριτανία, Τσάντ, Νίτζερ, Τζιμπουτί, Ερυθρέα, Σομαλία, Αιθιοπία. Μια ανάσα. Λοιπόν, Σενεγάλη, Γκάμπια. Όχι, θα πάμε Γουινέα, Μπουρκίνα Φάσο. Ποια είναι και η μικρή που ξεχνάω, Σιέρα Λεόνε, ας το πάρουμε. Ξεχνάω μια μικρή, αλλά ποια είναι τέλος πάντων. Τόγκο, Γκάνα, Σιέρα Λεόνε και Λιμπερία. Γκάνα βάλαμε, Ivory Coast. Ξεχνάω μια πολύ μικρή κάτω από τη Σενεγάλη, θα την θυμηθούμε παρόλα αυτά κάποια στιγμή. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε Equatorial Guinea, που δεν είναι Equatorial, είναι πιο πάνω, αλλά τέλος πάντων. Sao Tome and Príncipe, μόνο με το Sao Tome το παίρνει. Cape Verde, πώς το γράφω, το πράσινο ακροτήλι τέλος πάντων, το πήρε σωστά. Συνεχίζουμε παρόλα αυτά, δεν πτωούμαστε. Το βάλαμε. Μπενίν. Αυτή η μεγάλη είναι, τέλος πάντων, Καμερούν, Νιγηρία, Κόνγκο, DR Κόνγκο. Πρέπει να το γράψω όλο. Democratic Republic of Congo. Το πήρε το σωστό τέτοιο, Central African Republic. Μάλλον το Κόγκο το πήρε μαζί για τις δύο χώρες. Λοιπόν, δεν πτωούμαστε, εμείς συνεχίζουμε. Γκαμπόν. Τώρα ποια είναι εκεί η μικρή χώρα που είναι κίτρινη. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε, έχουμε 10 λεπτά. Θα κάνουμε και ένα restart μάλλον σε λίγο, γιατί τελειώνει το 5 λεπτό. Δεν πτωούμαστε. Λοιπόν, South Σουδάν, Κένια, Ουγκάντα, Ρουάντα, Εσουατίνη, Μαλάουι, Τανζανία, Ουγκάντα, Ρουάντα και Μπουρουντί. Και
Μισό λεπτάκι να κάνουμε restart το... Ωραία. Κάνουμε ένα save από εδώ, rec 2. Και ένα τρίτο θα χρειαστώ, νομίζω 9 λεπτά είναι αρκετά. Πάμε ξανά ένα rec εδώ. Και τσουπ, 3, 2, 1 και συνεχίζουμε. Δεν πτωούμαστε, δεν αγχωνόμαστε, θέλουμε λίγες ακόμα χώρες. Λοιπόν, μόνο λίγο εκείνο το κυτρινάκι κάτι μου έχει ξεφύγει, θα το θυμηθώ. Δεν πτωούμαστε, λοιπόν, Μαδαγασκάρι, τελειώνουμε λίγο με αυτό, Ανγκόλα, Ναμίμπια, Λεσότο, South Africa, Μοζαμβίκη, Ζάμπια, Ζιμπάμπουε και Μποτσουάνα από εδώ. Συνεχίζουμε με τα Κομόρος, το Μαυρίκιο, τις Σεϊχέλες, τις Μαλδίβες. Ωραία. Πάμε τώρα Σιγκαπούρη, Μαλαίσια, Ινδονησία, Φιλιππίνες, Παπούα Νέα Γουινέα, East Timor, Ανατολικό Τίμορ τέλος πάντων, το Μπρούνεϊ. Και λοιπόν Αυστραλία, Νέα Ζηλανδία, Φίτζι και τώρα πάμε Βανουάτου, Ναουρού, Τουβαλού, Βανουάτου, Ναουρού, Τουβαλού, Κυριμπάτι, Τόνγκα, Σαμόα, Μικρονέζια το παίρνει έτσι σωστά, δεν χρειάζεται όλο το Federated, bla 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 bla. Συνεχίζουμε Solomon Islands, Marshall Islands, τι μου μένει, κάτι σε ου με μένει, Τουβαλού, Ναουρού, Βανουατού, Παλάου, 194. Άμα μπορούσα να ζουμάρω καλά θα ήταν, κάτι έχω ξεχάσει τώρα. Μάλλον έχω ξεχάσει κάτι στα... Δεν μπορώ να ζουμάρω. Α, μπορώ να ζουμάρω. Εδώ έχουμε ξεχάσει τίποτα. Μάλλον όχι. Αυτή η μικρή που έχω ξεχάσει ποια είναι ρε. 194-197. Εδώ έχουμε ξεχάσει τίποτα. Όχι. Πού έχουμε ξεχάσει λοιπόν. Εδώ όχι. Εδώ κάτι όχι. Εδώ έχουμε ξεχάσει τίποτα. Στο μικρό ποιο είναι. Τέλος πάντων. Όσο πρέπει να αρχίσω να ξαναγράφω. Σιέρα Λεόνε, Λιβερία. Μπουρκίνα Φάσο. Τι νιώθω ότι τα έχω γράψει όλα. Δεν μου βγάζει κάποιο κυκλάκι. Δεν τα έχουμε γράψει όλα. Κάτω που η νέα λείπει κάτι. Ωραία. Ωραία, θυμηθήκαμε το μικρούλι. Γουινέα Μπισάου. 195. Και τώρα πρέπει άλλα δύο. Λοιπόν, ποια νησιά έχουμε ξεχάσει, γιατί μάλλον νησιά έχουμε ξεχάσει κάτι εδώ πέρα. Πάμε ξανά. Barbados. Σεντ Λούσιο. Ναι. Σεντ Βινσέντ and the Grenadines. Και κάτι εδώ πέρα θα έχουμε ξεχάσει τώρα. Κάτι μικρό και πρέπει να το θυμηθούμε. Αλλιώς θα πρέπει να ταξιδέψουμε μέχρι εκεί. Κάτι άλλο που να μην φαίνεται Λιχτεστάιν. Εντάξει, η ελπίδα σας να ταξιδέψω κάπου περπατώντας τέλειωσε εδώ πέρα, γιατί είχα ξεχάσει το Μονακό. Και 197-197, μόλις ένας στους 1000 ανθρώπους λένε οι στατιστικές ότι ξέρει και μπορεί να ονοματίσει όλες τις χώρες αυτού του κόσμου. Εν έτη 2026. Χωρίς edit, χωρίς να κλέβω. Τώρα άμα θέλετε να πείτε ότι τα έχω σημειωμένα τα λοιπά, μην με προκαλείτε, γιατί μπορώ να σας αποδείξω το αντίθετο. Οκ. Μην το κάνεις. Don't do it, φέτον. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Like, ένα σχόλιο γιατί βοηθάει τον αλγόριθμο. Εγγραφή μην ξεχάσεις για να πάμε να γίνουμε 1000 σιγά σιγά, να μεγαλώσει και αυτή η κοινότητα. Και μην με προκαλείτε, γιατί μπορώ να σας αποδείξω το αντίθετο.